Καλησπέρα, Κωνσταντίνος στην κάμερα. Βρίσκομαι κοντά στην ορεινή Αρκαδία. Σήμερα ξέσπασε μια σοβαρή φωτιά με ανυπολόγιστες ζημιές. Βρέθηκαν δύο απανθρακωμένοι άνθρωποι, κάηκαν ολοζώντανοι. Τα αίτια της φωτιάς, γκαζάκια. Πυροσβεστική αστυνομία ΕΚΑΒ παρών. Η πυροσβεστική κατάφερε να σβήσει τη φωτιά με πολύ μικρή δασική ζημιά ευτυχώς και όλα καλά, αλλά δύο απανθρακωμένα πτώματα δεν τα κατάφεραν. Φυσικά εικάζεται ότι μπορεί να μην έχασαν τη ζωή τους από αναθυμιάσεις από τη φωτιά. Ερευνάται από την αστυνομία για τα γκαζάκια, ποιοι είναι οι υπεύθυνοι για αυτή τη μικρή ζημιά. Παρόλα αυτά προκάλεσε σοβαρή αναστάτωση όλο το συμβάν. Καλός ή κακός, τα πράγματα θα πάρουν το δρόμο που αρμόζει. Όσο για τους νεκρούς, τα οστά δηλαδή των δύο ανθρώπων, τι να πω, ένα μεγάλο κρίμα και ήταν άδικο. Σε κανέναν δεν αξίζει ο θάνατος. Αναμένουμε